Αλήθεια μένει, θα βοηθώ. Ντόναλντ, πού πήγες μετά? Πού πήγα μετά? Ποιος αμόλοφος? Βλέπετε τους αμόλοφους. Ναι, ναι, εκεί είναι. Αφέντα, άντα πάμε να βρούμε το σπάμι. Ταιριάζει αυτή η σανίδα σερφ. Όχι. Ούτε αυτό είναι σωστό. Όχι. Γεια σου, Κουφί. Εσύ είσαι Μίκη. Δεν θα πιστέψεις τι είδα σήμερα. Ένα λιοντάρι με λαμπερά μάτια. Και έκανε το πιο μεγάλο, το πιο δυνατό θόρυβο που έχεις ακούσει. Θυμάστε τι θόρυβο κάνει ο Σπάρκι? Αυτός ήταν ο ήχος. Θυμάμαι ότι περπατούσα όταν ξαφνικά... Γεια σου, Κουφί. Φεύγω! Άουτς! Και ξανά άουτς! Έσπασα τη σανίδα του σερφ, βλέπετε? Μην ανησυχείς, φίλε, θα τη φτιάξουμε. Βέβαια μπορούμε. Αλλά πώς, γιατί? Ίσως μας βοηθήσει ένα εργαλείο μας. Πείτε όλοι μαζί, ο Μάστορα! Ο Μάστορα! Μικρόφωνο ή το μυστηριώδες εργαλείο? Δεν μπορούμε να φτιάξουμε τη σανίδα του σερφ με ένα μικρόφωνο. Αυτό σημαίνει ότι ήρθε η ώρα για το μυστηριώδες εργαλείο. Φωνάξτε όλοι μαζί, μυστηριώδες εργαλείο! Ποιο είναι το σημερινό μυστηριώδες εργαλείο? Ταινία! Σωστά! Η ταινία θα μας βοηθήσει να φτιάξουμε τη σανίδα σέρφινγκ του Γκούφι. Μπράβο μου και μπράβο και σε εσάς, παιδιά! Πω, μεγάλη χαρτοτενία. Και βέβαια είναι! Αλλά δεν τη φτιάξω. Ντόναλντ, στάσου! Θα μας βοηθήσετε να κόψουμε ένα μεγάλο κομμάτι ταινίας για να φτιάξουμε τη σανίδα του Γκούφι? Τέλεια! Απλώστε τα χέρια σας, πιάστε την ταινία και τράβα, τράβα, τράβα. Και τώρα κόψτε την. Σκίστε την. Κόψτε. Ορίστε, Γκούφι. Πω, σας ευχαριστώ. Λοιπόν, Γκούφι, δεν το ξαναείδες στο Σπάρκι, Δεν βρίσκω το λιοντάρι μου. Όχι, αλλά μπορούμε να ανεβούμε στη σανίδα μου και να το ψάξουμε αν θες. Ωραία. Πάμε για σάρφινγκ. Ελάτε όλοι! Κάντε σέρφινγκ μαζί μας και τα μάτια σας ανοιχτά για το Σπάρκι.